Η πρώτη ταινία που έφερε τον Δράκουλα στη μεγάλη οθόνη ήταν το Νοσφεράτου του 1922, γερμανικής παραγωγής. Αν και βασισμένη στο βιβλίο, το όνομα του κόμι δεν αναφέρεται πουθενά, γιατί ο Μουρνάου δεν κατάφερε να πάρει τα πνευματικά δικαιώματα. Έτσι έκανε κάποιες αλλαγές, όπως το ότι οι βρικόλακες φοβούνται ή δεν μπορούν το φως της ημέρας, εμφανίζεται για πρώτη φορά στην ταινία Νοσφεράτου και όχι στο βιβλίο του Στόκερ. Κάνοντας αυτές τις αλλαγές, κυκλοφόρησε την ταινία χωρίς την άδεια κληρονόμων του Στόκερ. Η Φλόρενς Στόκερ κινήθηκε δικαστικά και η απόφαση διέταξε όλα τα αντίγραφα να καταστραφούν. Ωστόσο διατηρήθηκαν κάποια αντίγραφα και η ταινία σώζεται μέχρι και σήμερα. Και κάπως έτσι ο Δράκουλας αποκτά την πρώτη ανεπίσημη ζωή στο κινηματογράφο. Το Νοσφεράτου έμεινε στην ιστορία για το οπτικό του τρόμου, τις σκιές και τη σιωπή της οθόνης, ενώ η σιλουέτα του Όρλοκ έγινε iconic.